αυτή η διευκρίνηση. Δώστε μας λοιπόν τώρα και την ιστορία της ευρωπαϊκής ψηφιακής ταυτότητας, κύριε Φράγκο. Τι είναι αυτό? Λοιπόν, να πούμε ότι τη στιγμή που εμείς συζητάμε για αυτά, τρέχουν στο Ευρωκοινοβούλιο σημαντικότατα νομοσχέδια. Θέλω να πω εντάχει, επειδή έρχονται και ευρωεκλογές και υπάρχει μια τάση της κυβέρνησης να τις υποβαθμίσει για να απέχει ο κόσμος και να μην πάει να συμμετάσχει. 7 στους 10 νόμους που έρχονται στα εθνικά κοινοβούλια προέρχονται από το Ευρωκοινοβούλιο. Αυτό αναδεικνύει την σημασία των ευρωεκλογών. Οι ευρωεκλογές δεν είναι εκλογές β' κατηγορίας. Είναι αντιθέτως πάρα πολύ σημαντικές. Για παράδειγμα, ήρθε στο Ευρωκοινοβούλιο προς ψήφιση την προηγούμενη εβδομάδα το ζήτημα της ψηφιακής ταυτότητας και πιο συγκεκριμένα ονομάζεται Digital Wallet ή ψηφιακό πορτοφόλι. Πέρα από την ψηφιακή ταυτότητα αυτή καθ' αυτή, θα υπάρχει ένα σύστημα ενιαίο. Πλησιάζουμε την Κίνα, βλέπετε, και ας κατηγορούν την Κίνα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση γίνεται σαν την Κίνα. Το βλέπουμε παντού αυτό γύρω μας. Λοιπόν, θα υπάρχει το λεγόμενο ψηφιακό πορτοφόλι, θα υπάρχει η ψηφιακή ταυτότητα μέσα, θα υπάρχει το δίπλωμα και θα υπάρχουν και δεδομένα υγείας, για παράδειγμα. Το ένα ζήτημα που τίθεται είναι αν εμπιστεύεσαι ένα Υπουργείο όπως το Υπουργείο Εσωτερικών, που έκανε ό,τι είπαμε προηγουμένως, να κρατάει όλα αυτά τα προσωπικά σου δεδομένα. Διότι εγώ, για παράδειγμα, μπορεί να καπνίζω κρυφά και να θέλω να ασφαλιστώ σε μια εταιρεία. Και επειδή, για παράδειγμα, αυτό μου δίνει ένα μειωμένο προσδόκιμο ζωής, αυτή η εταιρεία να μην θέλει να με ασφαλίσει. Οπότε να θέλει να ξέρει ότι εγώ καπνίζω, για παράδειγμα. Εγώ δεν εμπιστεύομαι προσωπικά. Είναι ένα ψηφιακό φακέλωμα εφόλης της ύλης, κύριε Φράγκο. Οπότε δηλαδή, το πρώτο είναι αν εμπιστεύεσαι το ψηφιακό φακέλωμα. Εμείς να πούμε ότι ήμασταν το μόνο κόμμα, η Ελληνική Λύση στο Ευρωκοινοβούλιο, που ψήφισε κατά σε αυτό το νομοσχέδιο. Και το δεύτερο είναι, πέρα της εμπιστοσύνης, είναι ότι όταν σε κρατάνε έτσι, τι μπορεί να γίνει. Διότι έρχεται μέσα στο Digital Wallet και το ψηφιακό ευρώ, όπου θα γίνονται και όλες οι συναλλαγές από εκεί. Ο μισθός θα μπαίνει εκεί και όλες οι πληρωμές θα γίνονται από εκεί. Οπότε, πέρα από την εμπιστοσύνη, υπάρχει και το ζήτημα του ελέγχου. Όπως στην περίοδο της πανδημίας, που για πολλούς και για μένα προσωπικά ήταν σαν ένα σχέδιο, σαν μια πρόβα τζενεράλε, σου έλεγαν: ξέρεις τι, δεν έχεις εμβολιαστεί, δεν μπορείς να πιεις τον καφέ σου μέσα στο κατάστημα. Αντίστοιχα, μπορεί να σου πούν: ξέρεις τι, είσαι ενάντια στην ενίσχυση, λέω ένα παράδειγμα, της Ουκρανίας. Έχεις ένα όριο στις συναλλαγές σου. Αυτά ίσως ακούγονται ακραία τα σενάρια, αλλά να πούμε ότι κάτι τέτοιο γίνεται ήδη στην Κίνα. Δηλαδή, ένας πολίτης που τείνει να περνάει συχνά το φανάρι με πορτοκαλί μπορεί να έχει όριο στις συναλλαγές του. Αυτά γίνονται στην Κίνα. Είναι ακραία. Είναι το σύστημα κοινωνικής πίστοσης, social credit score. Έτσι ακριβώς. Και κλείνοντας, να πω και κάτι ακόμη. Ότι μέσω του φακελώματος ξέρουν τα πάντα για εμάς. Εγώ, ας πούμε, τον κύριο Σπίνο, αν δω τις συναλλαγές που έχει κάνει σε ένα μήνα, μπορώ να καταλάβω πολλά για τις συνήθειές του, για τη ζωή του, για το προφίλ του. Έχετε δίκιο, κύριε. Οπότε τα δεδομένα αυτά, όπως η Νέα Δημοκρατία ξέρει ποιοι είναι απόδημοι, που είναι προσωπικό δεδομένο, μπορεί να ξέρει, για παράδειγμα, ποιοι είναι φίλαθλοι του Ολυμπιακού, για παράδειγμα. Οτιδήποτε. Κύριε Φράγκο, να σας ευχαριστώ.